Χαίρετε αδελφοί μου, λέγομαι πατήρ Διονύσιος Κατσούλης, είμαι εφημέριος στον Ιερό Ναό Αγίας Παρασκευής Νέας Μύρνης και έχω σπουδάσει ιστορία και αρχαιολογία στην Αθήνα. Λίγες μέρες μετά το τραγικό νόμο που ψηφίστηκε από την Ελληνική Βουλή για τον πολιτικό γάμο των ομοφυλοφίλων, σκέφτηκα να κάνω αυτή την ομιλία με θέμα η αλήθεια για την παιδεραστία στην αρχαία Ελλάδα και ταυτόχρονα και για την ομοφυλοφιλία, με αφορμή τα γεγονότα που συμβαίνουν στην πατρίδα μας και με αφορμή το γεγονός ότι πολλοί Έλληνες οι οποίοι αντιτίθενται εννοείται σε αυτό το πολιτικό γάμο που ψηφίστηκε, επικαλούνται την αρχαία Ελλάδα και τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς, αντί να επικαλούνται την Αγία Γραφή και τα όσα ορίζει ο Θεός για την αμαρτία της ομοφυλοφιλίας, και λένε ότι στην αρχαία Ελλάδα δεν υπήρχαν τέτοιες καταστάσεις. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν ψηφίσει μέχρι και νόμους που τιμωρούσαν πολύ σκληρά αυτές τις πράξεις και θεωρούν αδιανόητο ότι συνέβαινε κάτι τέτοιο στους προγόνους μας. Η αλήθεια βέβαια είναι πολύ διαφορετική. Πριν όμως προχωρήσουμε στο θέμα της ομιλίας μας, θα μου επιτρέψετε να κάνω έναν πρόλογο για να εξηγήσουμε κάποια πολύ βασικά πράγματα, τα οποία ίσως και να μας είναι άγνωστα, για να καταλάβουμε πώς φτάσαμε μέχρι σήμερα σε αυτά τα δεδομένα στην Ελλάδα. Από το 18ο αιώνα λοιπόν ξεκινάει η προσπάθεια στην Ευρώπη να μας πείσουν κάποιοι διανοούμενοι ότι ο χριστιανισμός κατέστρεψε τον κόσμο. Να μας περάσουν την αντίληψη ότι όσο οι άνθρωποι ήταν πολυθεϊστές στην π.Χ. εποχή, όλα ήταν υπέροχα. Και αυτή την πανέμορφη αρχαιότητα την έσβησε ο βάρβαρος Μεσαίωνας με τον χριστιανισμό. Αυτές οι φωνές σχετίζονται με την εμφάνιση του Σιωνισμού το 1740, σχεδόν 3 αιώνες πριν δηλαδή. Παρόμοιες αντιλήψεις είχε και ο Αδαμάντιος Κοραής σχετικά με το κακό που επέφερε ο χριστιανισμός στην αρχαιότητα και άλλαξε προς το χειρότερο τον κόσμο. Ευτυχώς στην Ελλάδα αυτές οι ιδέες δεν είχαν ευρεία διάδοση μέχρι τη δολοφονία του Ιωάννη Καποδίστρια. Από εκεί και έπειτα αρχίζει η πνευματική δηλητηρίαση των Ελλήνων που έχει κορυφωθεί στις μέρες μας. Από την εποχή της Βαβαροκρατίας και του Όθωνα η Ελλάδα εξουσιάζεται από τον Σιωνισμό και πιο συγκεκριμένα από τη Μεγάλη Βρετανία, την οποία αντίστοιχα εξουσίαζε ο τραπεζίτης Νέιθαν Ρότσιλντ από το 1815 και έπειτα. Και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μας εξουσιάζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες εξουσιάζονται ασφαλώς από το λεγόμενο εβραϊκό λόμπι. Συνεπώς από το 19ο αιώνα και έπειτα, μετά το 1831, την ελληνική παιδεία και τη διανόηση στην Ελλάδα την ελέγχουν οι σιωνιστές, οι οποίοι πιστεύουν στην παρανοϊκή θρησκεία του καμπαλισμού, της συνέχειας του αρχαίου εβραϊκού γνωστικισμού. Αυτοί οι άνθρωποι είναι ειδωλολάτρες, πολυθεϊστές και λαχταρούν να ξεριζώσουν από την Ελλάδα και την Ευρώπη την πίστη στον Ιησού Χριστό. Αυτοί λοιπόν με τους Έλληνες συνεργάτες τους, όχι μόνοι τους, μας έκαναν πλήση εγκεφάλου. Να μας πείσουν να μισήσουμε το χριστιανικό μας παρελθόν, τη μεσαιωνική ρωμαϊκή αυτοκρατορία, το λεγόμενο Βυζάντιο. Και μας έκαναν να λατρέψουμε την Αθήνα του Περικλή, του 5ου αιώνα π.Χ. Να μας πείσουν ότι το μεγαλείο των Ελλήνων ήταν μόνο τα κλασικά χρόνια, τα χρόνια του πολυθεϊσμού. Οπότε είναι σαν να μας λένε, Έλληνες, αν θέλετε να ξαναγίνετε σπουδαίοι, ξεχάστε το χριστιανισμό και την Ορθοδοξία. Προσκοληθείτε στην αρχαία Ελλάδα, στην ειδωλολατρία
Και σαν να μην έφταναν αυτά τα ιδεολογικά προβλήματα, τις τελευταίες δεκαετίες ξεφύτρωσαν στην Ελλάδα οι λεγόμενοι νεοπαγανιστές, οι δωδεκαθεϊστές, οι αρχαιολάτρες. Η ομιλία που κάνουμε αυτή τη στιγμή αφιερώνεται σε αυτούς τους Έλληνες, οι οποίοι αποδέχτηκαν την προπαγάνδα του σιωνισμού και πρόσθεσαν και δικά τους ψέματα. Και πραγματικά με όλα αυτά που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο από ομάδες δωδεκαθεϊστών, πραγματικά απορώ ποιος τελικά νιώθει μεγαλύτερο μίσος ενάντια στον Ιησού Χριστό και την Εκκλησία Του. Οι σιωνιστές ή οι Έλληνες παγανιστές. Εδώ να μου επιτρέψετε και μία ακόμα παρένθεση και να πω ότι οι περισσότεροι παγανιστές στην Ελλάδα είναι μασόνοι και ροδόσταυροι ή αντίστοιχα, αν δεν είναι μασόνοι, αντλούν τις θεωρίες τους από μασόνους και από τεκτονικές στοές. Όποιος θέλει να δει περισσότερες λεπτομέρειες, σας κάνει μια αναζήτηση στο διαδίκτυο στον Ιωάννη Φουράκη, που το έχει πει κατά λέξη, για τη σχέση μασονίας και αρχαιολατρών στην Ελλάδα. Και μέσα στα ατέλειωτα ψέματα των παγανιστών είναι και η θεωρία ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν άψογοι ηθικά, ότι δεν υπήρχε ομοφυλοφιλία ή παιδεραστία στην αρχαία Ελλάδα και ότι υπήρχαν σκληροί νόμοι που απαγόρευαν αυτές τις πράξεις. Αυτά θα εξετάσουμε στη σημερινή μας ομιλία, τι γινόταν στην αρχαία Ελλάδα με το θέμα του έρωτα. Και επίσης, να εξηγήσουμε και να διευκρινίσουμε το εξής. Εμείς είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι. Αγαπάμε την πατρίδα μας, την Ελλάδα. Και για όπλο έχουμε την αλήθεια. Δεν προσπαθούμε να επινοήσουμε ελαττώματα στους αρχαίους Έλληνες για να τους κακολογήσουμε ή να τους καταδικάσουμε. Προσπαθούμε μέσα από τα ίδια τα κείμενα των αρχαίων Ελλήνων και από την αρχαία τέχνη να καταλάβουμε πώς σκέφτονταν οι προγονείς μας πριν γνωρίσουν την αλήθεια του Ιησού Χριστού και της Ορθοδοξίας. Ας περάσουμε επομένως στο κύριο μέρος της ομιλίας μας και να πούμε ότι έχουμε πλήθος συγγραφέων που αναφέρονται στην παιδεραστία και εξηγούν αναλυτικά τι ακριβώς γινόταν στην αρχαία Ελλάδα και τι πίστευαν θεωρητικά και τι έκαναν πρακτικά. Επειδή βέβαια δεν μπορούμε να παριθμίσουμε όλες τις αναφορές όλων των αρχαίων συγγραφέων, επέλεξα κάποιες ενδεικτικές. Καταρχάς, πριν να δούμε απευθείας πια τα ίδια τα κείμενα των αρχαίων Ελλήνων, να διευκρινίσουμε λίγο την ορολογία που χρησιμοποιούν οι αρχαίοι Έλληνες. Για τα αγόρια χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι Έλληνες δύο λέξεις κατά βάση. Τη λέξη πες, ο πες του παιδός, τον πέδα, το παιδί δηλαδή, και τη λέξη μοίραξ ή μοιράκιον. Ο πες σημαίνει ακριβώς ό,τι σημαίνει στα νέα ελληνικά η λέξη παιδί. Μπορεί να αναφέρεται δηλαδή καθαρά στην παιδική ηλικία, σε ένα παιδί δηλαδή κάτω των 12 ετών. Μπορεί να αναφέρεται και στην εφηβική όμως ηλικία, δηλαδή χοντρικά μετά τα 12, από 12 μέχρι 18. Οπότε η λέξη πες μπορεί να αναφέρεται και στα δύο, και στα μικρά παιδιά και στους εφήβους, τους νεαρούς, και καταλαβαίνουμε το νόημα από τα συμφραζόμενα πλέον. Η λέξη μοίραξ, το μη, ή μοιράκιον, σημαίνει όμως σταθερά τον έφηβο. Και όπως διευκρινίζουν και κάποιες συγγραφές, από τη στιγμή που το αγόρι μπαίνει στην εφηβεία και αρχίζει να βγάζει τα πρώτα γένια. Στην εφηβεία δηλαδή είναι ο μοίραξη, το μοιράκιον. Επίσης, η λέξη έρωτας, έρος, ο οποίος είναι θεός στην αρχαία ελληνική θρησκεία, ο θεός έρωτας, μπορεί να έχει δύο έννοιες. Να αναφέρεται στον ψυχικό, στον πνευματικό έρωτα, καθαρά στο συναισθηματικό κομμάτι,
και μπορεί να αναφέρεται και στο καθαρά σαρκικό κομμάτι. Για τη σαρκική επαφή χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι Έλληνες τη λέξη μίξη. Μίζγομαι, ανακατεύομαι, δηλαδή γίνομαι ένα με κάτι άλλο. Και επίσης τη λέξη συνουσία. Η συνουσία βέβαια πάλι ενδέχεται σε κάποιες περιπτώσεις να έχει την πνευματική έννοια της συναναστροφής, δηλαδή όχι της σαρκικής επαφής, της ερωτικής επαφής. Και καθαρά και αποκλειστικά για την σαρκική επαφή, αυτό που έχει επικρατήσει παντού να ονομάζουν οι Έλληνες σεξ, είναι η λέξη Αφροδίσια. Η Αφροδίτη λοιπόν στην αρχαία ελληνική θρησκεία είναι καθαρά η θεά του σαρκικού έρωτα. Όπου υπάρχει αναφορά στην Αφροδίτη, μιλάμε για σωματική κατάσταση. Ο έρωτας μπορεί να έχει θεός έρωτας και πνευματική έννοια. Η Αφροδίτη είναι καθαρά σεξουαλική θεότητα. Και όπου βλέπουμε τη λέξη Αφροδίσια, εκεί μιλάμε ξεκάθαρα για σαρκική επαφή. Αυτά ως προς την ορολογία, γιατί καμιά φορά προσπαθούν κάποιοι να δώσουν διαφορετική ερμηνεία σε κάποιες λέξεις, οι οποίες βέβαια είναι ξεκάθαρες. Και τέλος υπάρχει και η λέξη παιδεραστία, ήδη από την αρχαία Ελλάδα. Εράω, ερώ, ερωτεύομαι, δηλαδή είμαι ερωτευμένος με παιδιά. Η λέξη παιδεραστία λέγεται και παιδικά. Τη λέξη παιδικός, το επίθετο παιδικός, στο ουδέτερο του πληθυντικού αριθμού. Τα παιδικά. Τα παιδικά λοιπόν όταν λένε εννοούν τη σχέση της παιδεραστίας. Ή αλλιώς λέγεται και παιδικός ο νεαρός, ο οποίος γίνεται αντικείμενο έρωτα από έναν ώριμο άντρα. Ο ώριμος άντρας λοιπόν μέσα στη σχέση της παιδεραστίας λέγεται συνήθως εραστής και το νεαρό αγόρι λέγεται ερώμενος. Ερώμενος είναι το εράωρο, η μετοχή του ενεστώτα στη μέση φωνή. Ο ερώμενος, όχι ερωμένος. Ερωμένος ή ηρωμένος θα ήταν η μετοχή του παρακειμένου που χρησιμοποιούμε στα νέα ελληνικά. Ο εραστής λοιπόν είναι ο ενήλικας άντρας, ο ώριμος άντρας, και ερώμενος ή παιδικός είναι το νεαρό αγόρι σε αυτή τη σχέση. Πάμε να δούμε λοιπόν τα κείμενα τώρα. Ως προς το, θα λέγαμε, φιλοσοφικό κομμάτι του έρωτα και της παιδεραστίας, έχουμε δύο πολύ σημαντικά κείμενα από τον Πλάτωνα. Το περίφημο Συμπόσιο και τον λόγο που ονομάζεται Φέδρος, αλφαγιώτα, Φαΐδρος. Ο πιο γνωστός βέβαια λόγος του Πλάτωνα σχετικά με τον έρωτα είναι το περίφημο Συμπόσιο, που σε ένα σπίτι ενός Αθηναίου ποιητή, ο οποίος είναι παιδεραστής, έχει και το αγόρι του εκεί μέσα, διοργανώνται ένα συμπόσιο και συμμετέχει ο Σωκράτης, ο μεγάλος φιλόσοφος, συμμετέχει ο κωμικός, ο περίφημος Αριστοφάνης και κάποια άλλα πρόσωπα σπουδαία έτσι και γνωστά της αθηναϊκής κοινωνίας, εκεί λίγο πριν από το 400 π.Χ. Υποτίθεται ότι το συμπόσιο αυτό συμβαίνει γύρω στο 416-15 π.Χ., λίγο πριν από την καταστροφική Σικελική εκστρατεία των Αθηναίων στο Πελοποννησιακό πόλεμο. Και πάμε να δούμε λοιπόν σε αυτό το συμπόσιο τι ακριβώς τελικά διδάσκει ο Πλάτωνας, τι θεωρούν οι αρχαίοι Αθηναίοι, πώς αντιλαμβάνονται τον έρωτα και την παιδεραστία. Στην πραγματικότητα λοιπόν το συμπόσιο είναι ύμνος στην παιδεραστία. Οι αναφορές στον έρωτα ανάμεσα σε άντρα και γυναίκα
είναι ελάχιστες. Το συμπόσιο έχει ως αντικείμενο στην πραγματικότητα την παιδεραστία και προσπαθεί να βγάλει κάποια συμπεράσματα και ο κάθε από τους ομιλητές που παρουσιάζονται μέσα στο συμπόσιο λέει την άποψή του για τον έρωτα και στην πραγματικότητα για τον έρωτα ανάμεσα στον όριμο άντρα και στον νεαρό αγόρι. Ένας ομιλητής λοιπόν αναφέρει κατά λέξη, ξεκινώντας, θα λέμε και τις παραγράφους, τις παραπομπές δηλαδή, ο οποίος είναι ο Φέδρος και λέει στην παράγραφο 178 εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει μεγαλύτερο αγαθό για έναν νέο από έναν καλό εραστή και για έναν εραστή από τον έρωτα για έναν νέο. Μείζον εστίν αγαθόν, θα λέμε και εκτός από τη μετάφραση και το αρχαίο κείμενο. Το μείζον λοιπόν αγαθό, όπως φαίνεται για τους περισσότερους αρχαίους Έλληνες, είναι ο καλός, ο σωστός, ο ενάρετος εραστής για τον νέο και για τον εραστή τα παιδικά, να είναι πάλι η λέξη παιδικά. Η σχέση λοιπόν αυτή. Αναφέρει πάρα πολλά πράγματα. Αναφέρει συγκεκριμένα δηλαδή ότι αν υπήρχε η περίπτωση να υπάρξει μια πόλη, ένα στρατόπεδο, λέει, αποκλειστικά από εραστές και ερωμένους, δεν θα υπήρχαν, λέει, καλύτεροι πολίτες από αυτούς, καθώς θα απέφευγαν κάθετη αισχρό και θα αγωνίζονταν για την τιμή και την αρετή μεταξύ τους. Στη συνέχεια, μέσα σε διάφορα, η μόνη αναφορά που υπάρχει στη γυναίκα είναι το παράδειγμα με την άλκιστη, η οποία πέθανε για χάρη του άντρα της, από την αγάπη της για τον άντρα, για να σώσει τον άντρα της, τον άδμητο. Μόνη αναφορά στη γυναίκα. Στη συνέχεια διευκρινίζεται βέβαια ότι δεν είναι κάθε έρωτας καλός και άξιος να εγκομιαστεί, αλλά μόνο εκείνος που παρακινεί για ευγενικά ερωτικά αισθήματα. Και αυτό είναι στο 181 και έχει νωρίτερα πει ο Φέδρος ότι υπάρχουν δύο έρωτες. Ένας ουράνιος, ένας παλαιότερος και ένας νεότερος, και υπάρχουν και δύο Αφροδίτες. Η μία, λέει, η παλαιότερη, η αρχαιότερη, είναι κόρη του ουρανού, πολύ παλαιότερη λοιπόν και από τον ίδιο το Δία, και την ονομάζουν ουρανία Αφροδίτη, και η άλλη, η νεότερη, λέει, είναι η κόρη του Δία και της Διόνης, η οποία λέγεται Πάνδημος. Και εξηγεί λοιπόν, και αντίστοιχα λέει ότι και ο έρωτας είναι πάνδημος και ουράνιος. Ο πάνδημος, λέει, είναι για τον απλό τον κόσμο, για κάθε άνθρωπο, είτε είναι ελεύθερος, είτε είναι δούλος, είτε είναι οτιδήποτε, ενώ ο ουράνιος έρωτας είναι κάτι διαφορετικό, και η ουρανία Αφροδίτη, λέει, καταρχάς, λέει, δεν έχει μέσα της το θηλυκό στοιχείο, έχει μόνο το αρσενικό, εφόσον, λέει, γεννήθηκε απευθείας από τον ουρανό, χωρίς γυναίκα. Εδώ βλέπουμε και μια σχετική υποβάθμιση του γυναικείου φύλου. Και έτσι λοιπόν η ουράνια Αφροδίτη, αυτή η αρχαιότερη και ανώτερη Αφροδίτη, αναφέρεται λοιπόν και έχει σχέση με τα αρσενικά μόνο. Δεν περιλαμβάνει και τον έρωτα του άντρα με τη γυναίκα και έχει σχέση αποκλειστικά με την παιδεραστία. Και διευκρινίζει ότι δεν ερωτευόμαστε, λέει, μικρά παιδιά,
παιδών, αλλά μόλις ξεκινήσουν να βγάζουν τα πρώτα γένια. Και υπάρχει, λέει, και σχετικός νόμος που απαγορεύει να έχει κανείς ερωτικές σχέσεις με παιδιά. Όταν λέει παιδιά εννοεί κάτω των 12, ακόμα μικρότερα δηλαδή. Αλλά από τη στιγμή που θα μπουν στην εφηβεία όλα αλλάζουν πια. Κάνει αναφορές επίσης και σε άλλες πόλεις. Λέει ότι στην Αθήνα και στη Σπάρτη, στη Λακεδαίμονα είναι λίγο σύνθετα τα πράγματα, ενώ σε άλλες πόλεις της Ελλάδας όπως η Ήλιδα, νομός Ηλίας, και η Βιωτία, εκεί λέει έχει επικρατήσει, χωρίς πολλές λεπτομέρειες, πολλές έτσι αναφορές, να προσφέρεται ένας νέος στους εραστές. Και κάνει στη συνέχεια και μια αναφορά στα παράλια της Ιωνίας που είχαν κατακτηθεί από τους Πέρσες και στους Πέρσες, τους βαρβάρους όπως τους ονομάζει. Στην Ιωνία λοιπόν και στα μέρη που βρίσκονται στην εξουσία των βαρβάρων θεωρείται επέσχυντο, εσχρόν νενόμιστη. Υπάρχει λοιπόν και η θεωρία ότι αυτό ακριβώς το οποίο θεωρείται ενάρετο και ηθικό σε κάποια μέρη της Ελλάδας και σε αρκετά μέρη της Ελλάδας, όπως θα δούμε και αργότερα, θεωρείται ντροπή από τους βαρβάρους, θεωρείται ισχυρή πράξη. Γιατί όμως εξηγεί? Επειδή λέει δεν υπάρχει δημοκρατία σε αυτά τα μέρη των βαρβάρων και έχουν τυραννικά καθεστώτα. Και προχωράει και αναφέρει ότι το παράδειγμα του Αριστογείτονα με τον νεαρό Αρμόδιο, οι οποίοι ήταν οι περίφημοι τυρανοκτόνοι. Και λέει λοιπόν ότι αν υπήρχαν παντού αυτά τα ζευγάρια των παιδεραστών, θα έτρεμαν τα τυραννικά καθεστώτα και οι βάρβαροι, γιατί αυτού του είδους τα ζευγάρια, τα αρσενικά, δεν ανέχονται τυράννους και αγωνίζονται για την ελευθερία, τη δημοκρατία, τις αρετές. Και πράγματι τα ίδια λέει και ο Θουκυδίδης, ότι το 514 π.Χ. ο γιος του τυράννου Πισίστρατου της Αθήνας, ο ύπαρχος, είχε ερωτευτεί τον νεαρό Αρμόδιο. Και ο Αρμόδιος όμως, ο νεαρός, ο έφηβος, είχε ήδη σχέση με τον Αριστογείτονα. Και έτσι λοιπόν μπήκε ανάμεσα σφήνα στη σχέση τους, αυτή την παιδεραστική σχέση, και τελικά αποφάσισαν από κοινού Αρμόδιος και Αριστογείτονας να δολοφονήσουν τον ύπαρχο. Και με τη δολοφονία του υπάρχου ανατράπηκε και ταυτόχρονα και το τυραννικό καθεστώς και άνοιξε ο δρόμος για την Αθηναϊκή Δημοκρατία. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε και μία παρένθεση και θα δούμε τι λέει ο Ηρόδοτος για το ίδιο θέμα. Μας λέει λοιπόν ο Ηρόδοτος στο πρώτο βιβλίο, την Κλειό, στην παράγραφο 135, μιλάει για τους Πέρσες, την Περσική Αυτοκρατορία, τα ήθη και τα έθιμα των Περσών, και λέει ότι οι Πέρσες είχαν τη συνήθεια να υιοθετούν έθιμα και συνήθειες από τους γύρω λαούς που είχαν κατακτήσει. Από τους Έλληνες λοιπόν τι υιοθέτησαν οι Πέρσες, τι έμαθαν οι Πέρσες, τι μας λέει ο Ηρόδοτος? Απελίνων μαθόντες πεσί μίζγονται. Από τους Έλληνες λοιπόν έμαθαν να έχουν σαρκικές σχέσεις με αγόρια. Πεσί μίζγονται, παιδεραστία δηλαδή. Και είπαμε, το μίζγονται σημαίνει έχουν σαρκική σχέση με παιδιά, με νέους. Εδώ προφανώς βέβαια το πεσί σημαίνει εφήβους. Έτσι θέλουμε τουλάχιστον να το ερμηνεύσουμε, να μην εννοούνται και κατώτερες ηλικίες, ακόμα πιο μικρές.
Μας το λέει λοιπόν ξεκάθαρα και ο Ηρόδοτος, ότι ήταν μια ευρύτερη συνήθεια των Ελλήνων να είναι παιδεραστές. Οι όριμοι άντρες να έχουν και σαρκική σχέση με τους νεαρούς τους εφήβους, και από εκεί το έμαθαν και οι Πέρσες και άρχισαν λίγο και οι Πέρσες να το εφαρμόζουν στη ζωή τους. Θα αναρωτηθεί βέβαια κανείς, καλά, δεν υπήρχε κάποιος που να αναφέρει ότι αυτό είναι αισχρό, είναι κακό, πέρα από τους βαρβάρους. Η απάντηση που δίνει λοιπόν μέσα στο συμπόσιο είναι ότι ούτε καλό αυτό καθεαυτό, ούτε επέσχυντο είναι αυτή η πράξη λοιπόν, και γενικότερα η ερωτική πράξη. Αλλά αν διαπράτεται με καλό τρόπο και είναι καλή πράξη, αν με επέσχυντο, επέσχυντο. Αισχρό λοιπόν. Τι είναι λοιπόν αισχρό? Από μόνο του λέει το να έρχει επαφή ο άντρας με τον έφηβο δεν είναι αισχρό από μόνο του. Ξεκάθαρα μας το ξεκαθαρίζει λοιπόν το συμπόσιο. Αυτό που είναι αισχρό όμως είναι να προσφέρεται κανείς με ανάξιο τρόπο. Και λέει συγκεκριμένα κάποια παραδείγματα, να επιδιώκει κανείς να πλουτίσει. Ένας νεαρός, ένας έφηβος λοιπόν να συνδεθεί με έναν πλούσιο άντρα για να βγάλει λεφτά. Αυτό λέει είναι αισχρό, είναι ντροπή. Το θεωρούσαν ντροπή. Ή να πετύχει, να καταλάβει κάποιο αξίωμα, ή να πετύχει κάποια διάκριση. Όταν λοιπόν ο νεαρός, ο έφηβος κινηθεί με συμφέρον και όχι με αγνό έρωτα και με συναίσθημα, αν κινηθεί λοιπόν με συμφέρον να βγάλει χρήματα, να κερδίσει κάποια θέση έτσι σπουδαία ή να πετύχει κάτι άλλο, τότε λέει είναι αισχρή η παιδεραστία. Δεν είναι κακό πράγμα. Όταν όμως γίνεται μόνο και μόνο για να γευτούν τον έρωτα και τελικά να οδηγηθεί στην αρετή, να διδάξει την αρετή δηλαδή ο όριμος άντρας στο νεαρό αγόρι, τότε δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Στο λέει ξεκάθαρα. Και προχωράμε γιατί υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες. Αν συμφωνούν λοιπόν σε αυτές τις αντιλήψεις, στην αρετή, στην φιλοσοφία, στα ιδανικά που είχε η αρχαία Αθήνα, είναι καλό λοιπόν να προσφέρεται ένας νέος στον εραστή. Αν όμως, όπως είπαμε, γίνεται για το χρήμα, για άλλες καταστάσεις, τότε είναι αισχρό. Και έτσι λοιπόν εξηγεί ότι αυτός στην παράγραφο 185, αυτός είναι ο έρωτας, λέει, της ουράνιας θεάς, της ουράνιας Αφροδίτης. Και είναι πολύ σπουδαίος, λέει, για την πόλη και για τους ιδιώτες. Γιατί έτσι φροντίζουν για την αρετή και ο εραστής και ο ερώμενος. Δηλαδή θεωρούσαν ότι μέσα από αυτή τη σχέση, την ερωτική σχέση, θα οδηγηθούν στην αρετή. Ιδίως τα νέα αγόρια της Αθήνας, οι έφηβοι της Αθήνας, θα οδηγηθούν στην αρετή και θα ανέβουν πνευματικά μέσα από αυτή τη συναναστροφή, η οποία όμως περιλαμβάνει, εννοείται, και το σαρκικό στοιχείο. Προχωράμε σε άλλες θεωρίες. Μέσα είναι ένας διάλογος στο συμπόσιο, παρεμβάλλονται και άλλα πρόσωπα. Μετά μιλάει ο Αριστοφάνης. Ο Αριστοφάνης μας εκπλήσει, καθώς μας ανεβάζει ακόμα σε επίπεδο και μας λέει ξεκάθαρα ότι όπως πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες ορφικοί, όσοι πίστευαν στην ορφική θρησκεία,
καθώς στην αρχαία Ελλάδα δεν υπήρχε μόνο το δωδεκάθεο, υπήρχε και ο ορφισμός, η λατρεία και η πίστη στον Ορφέα και στις δοξασίες του. Μας λέει λοιπόν, μεταφέρει την ορφική διδασκαλία, η οποία ήταν μια αρχαία ειδωλολατρική θεωρία που εμφανίστηκε στη Μέση Ανατολή και προφανώς εμφανίζεται πρώτα στους Σουμέριους, τους αρχαίους Σουμέριους του σημερινού Ιράκ, της Μεσοποταμίας, και από εκεί διαδόθηκε και στην Ινδία και στην Αίγυπτο και στη Βαβυλώνα, που αργότερα διαδέχτηκε τους Σουμέριους, και πέρασε και στον εβραϊκό γνωστικισμό. Και μέχρι σήμερα οι Εβραίοι καμπαλιστές, οι σιωνιστές, πιστεύουν στην ίδια θεωρία, που μέσα από αυτήν καταλαβαίνουμε γιατί τελικά ψηφίστηκε ο πολιτικός γάμος των ομοφυλοφίλων και τι μας περιμένει από εδώ και πέρα. Λέει λοιπόν ο Αριστοφάνης στο 189 ότι αρχικά τα γέννη των ανθρώπων δεν ήταν δύο, αρσενικό και θηλυκό. Υπήρχε το ανδρόγυνο. Η αρχική κατάσταση των ανθρώπων ήταν ανδρόγυνη, ερμαφρόδητη. Και λέει διάφορα περίεργα μέσα, δεν χρειάζεται να αναφέρουμε, ότι ουσιαστικά ήταν σαν μπάλες οι άνθρωποι, έτσι, σφαίρες, σφαιρικοί, είχαν 4 πόδια, 4 χέρια, διπλά γεννητικά όργανα. Επειδή όμως είχαν πολύ δύναμη και είχαν θράσος απέναντι στους θεούς, αποφάσισε, λέει, και σκέφτηκε ο Δίας τι να κάνει, λέει, με τους ανθρώπους για να τους συμμορφώσει, και αποφάσισε λοιπόν να τους κόψει στα 2 και έτσι να χωριστεί το αρσενικό από το θηλυκό. Τα ίδια ακριβώς πίστευαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, με τη θεωρία που πέρασε και στην αλχημία και στον τρεσμέγιστο Ερμή και στους Ροδόσταυρους, που λέγεται ρέμπις. Και τα ίδια πιστεύουν με τον Αδάμ Καδμόν οι Εβραίοι καμπαλιστές, ότι ήταν ανδρόγυνος, ότι ο άνθρωπος στην αρχή ήταν και αρσενικό και θηλυκό μαζί, και αυτό διασπάστηκε μετά. Χάλασε, κόπηκε στα 2 και έτσι δημιουργήθηκε το αρσενικό και το θηλυκό φύλο. Και εξηγεί λοιπόν ότι από τη στιγμή λοιπόν που κόπηκε, που δημιουργήθηκαν οι σημερινοί άνθρωποι, όσοι, λέει, άντρες, προέρχονται οι σημερινοί άντρες από